Τι λέει? Δεν μασάει. Πω μάλλον. Τι πήγε τα κιλά. Είναι extreme μάλλον. Τον πριζώνω τώρα κι εγώ, αλλά δεν έχει κράνος μαλάκα. Δεν πάθει τίποτα. Αν είχε κράνος μπορεί να το δοκιμάζω. Αλλά τώρα χωρίς κράνος είναι. Τον πηδήξει αυτό να. Το ψηθεί μαλάκα το κάνει μια και έξω. Δεν θέλω να το δω. Με αγχώνει λίγο. Το έχεις πηδήξει. Έχεις κανένα τριάρι άλλε. Τι θα κάνεις? Έχεις άλλη μαζί σου. Τι θέλει να κάνει? Να σου φίξει το δατήριο. Θα τα δια μήπως θα... Μάλλον να το πηδήξω, να ξέρεις. Τι? Τι είπε? Μάλλον δεν θα το πηδήξω. Α. Θα το πηδήξω. Θα λένε φλόρα. Όχι, δεν θέλω να το πηδήξω γιατί... Κι εγώ γιατί το φοβάμαι τώρα μην σκοτωθεί κιόλας μαλάκας. Όταν τρέχουμε τώρα βραδιάτικα μία η ώρα σε νοσοκομεία. Μαλάκα θα σκάσει και να τιμώνει στη βαλίτσα, ξέρω εγώ. Άμα δεν το φύγει ευθεία, βασικά είναι προτιμότερο να έρθει έτσι. Το πήδηξα. Μάκια, κάθε φορά σφίγγομαι ρε φίλε. Τραβάει τώρα. Εντάξει, σκληρύνει όλα. Α, τώρα τραβάει. Το βλέπουμε τον δεξί. Το ξέρω ρε, αλλά έχεις τη δύναμη να το κρατήσεις, να το σβήσεις. Τραβάει κι άλλο βίντεο. Θες να σκάψουμε καμιά προσγείωση? Θα κρατήσει την ανάποδη γιατί έχω βάλει να τραβάει σε άψα. Όχι έτσι. Ρε, στο ένα κράνος μηχανής να βρεις κάτι. Μπορούμε να βρούμε πολύ άνετα, ξέρω εγώ. Να το ανοίξουμε. Κάτι στρώματα. Εσύ δεν μπορούμε να το Πώς έχει μηχανή. Έχει μηχανή αυτό. Τώρα ρωτήσουμε ερώτηση, να μην έχει μηχανή και αν έχει κράνο. Γιατί πες να από αυτά. Αυτό πώς είναι, ένα 90, ένα 85. Είναι κάπου εκεί. Ένα 83 είμαι εγώ και... Έτσι χωρίς φόρα με την Ένα προστασία. 83 είμαι εγώ και τα μάτια μου ήταν λίγο πιο πάνω. Τράβα το. Γάμισε το τη μάνα μία. Δεν ξέρω. Δεν θα φαίνεται καλά ρε, πως είναι βράδυ. Πάρουμε το κράνος από τους μπάτσους. Ναι. Μαλάκα, πότε σκέφτομαι, αν ήμουν άσχετος με το ποδήλατο και τώρα θα μου φανεί γαμάτο, που είμαι σχετικός. Ναι. Αλλά αν ήμουν άσχετος, φαντάζομαι να περπατούσα έτσι να παίρνω στο πανάρι Στην ώρα μια η ώρα στον μέσα στη άκυρο σούρα εδώ μου πέρα. και να βλέπω ένα να πηδάει αυτό το πράγμα. Το κάνει. Το κάνει. Όχι. Εγώ να σου πω την αλήθεια δεν θέλω να το κάνει. Πες να μην το κάνει ρε. Το βλέπω έχει αποφασιστικά σκυλιάσει γυρνάει. Τώρα, Το κάνει. ρε, είναι το κλασικό ότι αν είσαι ανάμεσα στο να σου βγει κάτι και να μην σου βγει, δεν θα φύγεις μέχρι να το δοκιμάσεις. Θα είμαστε εδώ μέχρι αύριο. Λέω μαλακή είναι ότι είναι άκρανος. Ναι ρε πούστη. Ρώτα ρε μαλάκα πως την ακράνω. Πάμε στο πεζάκι τώρα. Θα μου πάρει και έναν τζάχο. Φαντάζεσαι. Τον κάνει προσγείωση εύκολα. Όχι, όχι. Μπα, θα το κάνεις. Αυτός τι μαλάκα που είναι. Όχι ο τέτοιος. Α, ναι. Θα του δώσουμε το φίξο, δεν είναι αυτός. Δεν έχουμε. Βάρε φίλε ρε, στην Μόλις τελώς. τώρα τα δώσαμε όλα. Τον είδες που σχέστηκε. Μαλάκα, bad trip. Κρίμα ρε μαλάκα, βλέπεις είναι Και να σε καλέψει κανένα κοκκόριτσι. γιατί τώρα δεν είναι. Ο μαλάκας πηδάει και δεν γνωρίζαμε. Φύγε, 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 φύγε. Το κάνουμε. Πω, Μπράβο ρε μαλάκα. το βγαλές. Το μαλάκα. Για πλάκα έσκασε, Άντε κάτω 2-3 φορές να τραβήξουμε καλό πλάνο τώρα. Ναι, την άκουσε. Την άκουσε. Ενοχθήκανε τα μέταλλα. Έσπασε το special παππού. Μαλάκα, δεν καταλάβει Χριστό. Σε τράβηξα.
Αλλά ήταν λίγο άσχημη η τέτοια, ξανακάτω μια. Η λήψη. Εντάξει, η ανάρτηση πάντα την ακούει μετά.